Λοιπόν, ξεκινάμε από τρεις επιστολές οι οποίες περιήλθαν σε μένα. Πρώτον, ξεκινάμε με μία ανεξαρτοποίηση, παρέτηση Αφρούρου Αντενούτη, σας παρακαλώ. Παρέτηση Αφρούρου Αντενούτη από το Συνδυασμό Δημοτική Αλλαγή του Δημάρχου Γεωργίου Χριστόπουλου. Αξιότιμε κύριε Πρόεδρε, κύριε Δήμαρχε, αξιότιμοι αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί δημότες, επιθυμώ με την παρούσα επιστολή να δηλώσω την ανεξαρτοποίησή μου από το Συνδυασμό Δημοτική Αλλαγή του Δημάρχου Γεωργίου Χριστόπουλου, θέτοντας παράλληλα τη διάθεση του Δημάρχου την παραμονή μου σε όποια θέση κρίνει ότι χρειάζομαι, είτε ως Πρόεδρος της Δευτεροβάθμιας Επιτροπής ή σε άλλες επιτροπές και στα νομικά πρόσωπα ΔΟΠΑΠ και Φίλιππος Καβουνίδης, προκειμένου να μην δημιουργηθούν κολλήματα στην ομαλή λειτουργία του Δήμου μας καθ' όλη τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου και της θητείας της νέης Δημοτικής Αρχής, θέσης που ως ερετός μου με είχε τιμήσει ο Δήμαρχος και μου είχε αναθέσει το αξιότιμο σώμα του Δημοτικού Συμβουλίου Ραφίνας του Κερνίου, και τις οποίες ούτως ή άλλως πάντα ψήφιζα με γνώμονα το συμφέρον του Δήμου. Με τιμή, το Δημοτικό Σύμβουλο Ραφίνας του Κερνίου Αφρούρος Αντενούτη. Δεύτερη επιστολή είναι ένα ερώτημα το οποίο απευθύνει η κυρία Τόκα, υπόψη του Δημάρχου και του Δημοτικού Συμβουλίου και του αρμοδίου αντιδημάρχου, το οποίο λέει τα εξής. Κατόπιν συνάντησης με το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του Γυμνασίου Λυκείου της Δημοτικής Ενότητας Ραφίνας, πληροφορήθηκα ότι έχουν πρωτοπορήσει στο Δήμο μας στις 8 Πρώτου του 2014 έτοιμα στο οποίο αφορούσε την ασφαλή διέλευση των μαθητών επί της οδού Χρυσοστόμου Σμύρνης, προτείνοντας την εγκατάσταση φωτεινού σηματοδότου, την δημιουργία διαγράμμισης πεζών καθώς και την ύπαρξη σχολικού τροχονόμου. Επειδή το ζήτημα είναι πολύ σοβαρό και όφιλε να είναι αυτονόητης προτεραιότητας η ερώτηση, γιατί δεν επιληφθήκατε έστω και τώρα με την εφαρμογή του αιτήματος του Συλλόγου την επίλυση της ασφαλής διέλευσης των 777 μαθητών καθηγητών και όχι μόνο. Δημοτική Σύμβουλος Αμαλία Τόκα. Επ' αυτού και υπάρχει και τρίτο έγγραφο, το οποίο το απευθύνει και στον κύριο Δήμαρχο και σε μένα ως Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου και στον Γραμματέα και Πρόεδρο του Τοπικού Συμβουλίου και στους Δημοτικούς και Τοπικούς Συμβουλούς, εκ μέρους της κυρίας Άννας Δημητροπούλου, Τοπικής Συμβούλου Δημοτικής Κοινότητας Ραφίνας. Κυρία Δημητροπούλου, έχετε αντίγραφο της, θέλετε να το διαβάσετε εσείς, διότι έτσι μου είπατε, είχατε μια τέτοια. Μάλιστα. Κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε, κύριε του Δημοτικού Συμβουλίου, κύριε Γραμματέα, κύριε Πρόεδρε του Τοπικού και Δημοτική και Τοπική Συμβουλή. Η επιστολή αυτή που σας απευθύνω δεν γράφτηκε σαν αιτιολογία, απολογία ή δικαιολογία εκ μέρους μου, αλλά για την αποκατάσταση της αλήθειας και μόνο. Κύριε Στέφο, κλείστε το μικρόφωνο γιατί κάνετε μικρόφωνο. Στο Δημοτικό Συμβούλιο στις 23 του 2014, μετά από ομιλία του κ. Πιστικήρη για καταγγελίες κατοίκων του Δραχιού σχετικά με την τοποθέτηση κλαδιτών στους δρόμους του Σισμού και για την επικινδυνότητά τους ενός θερινής περίοδου, ο Δημοτικός Σύμβουλος και Αντιδήμαρχος της Καθαριότητας αναφέρθηκε ότι τοπική σύμβουλος του Συνδυασμού της Αντιπολίτευσης, ενώ έκανε καταγγελία στο RP News και συγκεκριμένα στον κύριο Μαϊόπουλο για την κακή κατάσταση από πλευράς καθαριότητος εδώ και 5 μήνες της παιδικής χαράς του Νέου Βουτζά, η Ιδία έχει τοποθετήσει κλαριά και προϊόντα κομποστοποίησης στο διπλανό της κοινό Χριστοφόρο και δίνει η Ιδία το κακό παράδειγμα στους κατοίκους ώστε να πράξουν το ίδιο. Φυσικά δεν αναφέρθηκε στο όνομα, αν και ζητήθηκε από τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, αλλά με την περιγραφή που έδωσε σε όλους να καταλάβουν ότι πρόκειται για την Άννα Δημητροπούλου, σύζυγο του Νίκου Δημητρόπουλου από το Νέο Βουτζά και τοπική σύμβουλο της Αντιπολίτευσης, πιστεύοντας αφενός ότι έτσι θα φέρει σε δύσκολη θέση τον κύριο Πιστικήρη για την παράταξή του. Στο τέλος δεν ευχαρίστησε δει στον κύριο Μαϊόπουλο για την πληροφορία που του έδωσε. Αναφέρθηκε επίσης ότι η συγκεκριμένη σύμβουλος τόλμησε να αναφέρει για την παιδική χαρά στο τοπικό συμβούλιο, ενώ δεν ήταν παρόν αντιδήμαρχος. Από ό,τι γνωρίζω, κύριε Δήμαρχε, η δουλειά του τοπικού συμβούλου
είναι να συζητά θέματα που αφορούν το Δήμο του στο τοπικό συμβούλιο, αυτό να παίρνει αποφάσεις. Από πότε απαγορεύτηκε αυτό, μόνο ο αντιδήμαρχος μπορεί να μας το απαντήσει. Κύριε Δήμαρχε, ίσως ο αντιδήμαρχος είναι ανενημέρωτος σχετικά με τον Νίκο και την Άννα Δημητροπούλου ή χρησιμοποιεί όλα αυτά σαν πολιτικά τερτύπια για προσωπικό του όφελος ή για να πλήξει κατά την προσωπική μου άποψη την παράταξη στην οποία ανήκω. Δεν είναι άλλωστε η πρώτη φορά που επιτίθεται στον Νίκο Δημητρόπουλο μέσω μου. Η πρώτη ήταν σε τοπικό συμβούλιο, στο οποίο ήταν παρόν, όταν είχαν αναφερθεί πάλι για την καθαριότητα και τις αποπεδαμίνου λακκούβες στο νέο Βουζά, δέχτηκα λεπτική επίθεση από τον εν λόγω αντιδήμαρχο ότι αυτές τις καταγγελίες θα πάω να τις κάνω στο σύζυγό μου στο λιμάνι που τα κάνει όλα ωραία και καλά. Βέβαια, πήρε την απάντησή του από εμένα ότι μπορεί να απευθυνθεί ο ίδιος στον Νίκο τον Δημητρόπουλο και να το ζητήσει όπως έκανε τόσες φορές ο Δήμος για πάρα πολλά πράγματα που χρειάστηκε, ας μην αναφερθώ σε λεπτομέρειες, ο Δήμος, δεν θέλω, και βοήθησε τον τόπο του. Αντιδήμαρχε, ο Νίκος Δημητρόπουλος είχε σκοπό να χρησιμοποιήσει για λίγο χρονικό διάστημα τον κοινό Χριστοφόρο δίπλα στο σπίτι του για 1-2 μήνες, κάνοντας κομποστοποίηση τα κλαριά από το δικό του κήπο και των γειτόνων του, ούτως ώστε να μην επιβαρύνει τον Δήμο με την αποκομιδή τους. Αγόρασε μηχάνημα θράψης κλαριών, το οποίο χειριζόταν ο ίδιος με ένα βοηθό με δικό του κόστος και με μοναδικό σκοπό το προϊόν της κομποστοποίησης να τοποθετηθεί στα δέντρα που είναι φυτεμένα, όχι από το Δήμο, αλλά από τους οικιστές του νέου Βουζά στο συγκεκριμένο κοινό Χριστοφόρο μεγέθους 11 στρεμμάτων. Η προηγούμενη Δημοτική Αρχή είχε τοποθετήσει αυτόματα χειροκίνητο πόρτισμα, το οποίο ενεργοποιούσε ο Νίκος Δημητρόπουλος εδώ τους τελικούς μήνες. Αυτό όμως κατεστράφη. Και ενώ και εδώ και 4 περίπου χρόνια είχε ζητηθεί από τους εκάστοτε αντιδημάρχους η επισκευή του, ουδέποτε έγινε. Έτσι ο Νίκος και η Άννα Δημητροπούλου πότυλαν αυτά τα δέντρα με δικό τους λάστιχο, συγκεκριμένα από το πυροσβεστικό του σύστημα, το οποίο θα τοποθετήσει και στον κοινό Χριστοφόρο για την άμεση επέμβαση σε περίπτωση πυρκαγιάς, όπως έχει χρησιμοποιηθεί και στο παρελθόν, δεδομένου ότι διαθέτουν δεξαμενή νερού 50 κυβικών, πληρώνοντας από την τσέπη του το νερό, όπως και την καθαριότητα τμήματος του συγκεκριμένου κοινού Χριστοφόρου από κομιτή σκουπιδιών κάθε χρόνο εν ώψη της θερινής περίοδου. Αντιδήμαρχε, με αυτόν τον τρόπο έδινε το καλό παράδειγμα ο Νίκος Δημητρόπουλος στους γείτονές του για τη σωστή χρησιμοποίηση των κλαδιών από τους κήπους τους και τη σωστή χρήση του κομπόστ προς όφελος του περιβάλλοντος αλλά και του Δήμου. Μακάρι ο Δήμος μας να χρησιμοποιούσε τέτοιες μεθόδους σαν του Νίκου Δημητρόπουλου. Δεν μπόρεσε όμως να συνεχίσει το γενικότερο έργο του για το καλό του τόπου του, αλλά και το συγκεκριμένο της κομποστοποίησης, διότι πέθανε στις 25 Πρώτου του 2014. Λόγω της προσωπικής μου απώλειας, του επί 42 χρόνια συντρόφου μου στη ζωή και την κακή ψυχολογική μου κατάσταση, δεν ήμουν σε θέση να συνεχίσω τους 2 μήνες που πέρασαν από το θάνατό του την καθαριότητα του συγκεκριμένου χώρου, στην οποία και προσφάτως πραγματοποίησα. Πιστεύω ότι περισσότεροι συνδημότες, φίλοι, γείτονες, πολιτικοί αντίπαλοι θα τον τιμούν για την προσφορά του στο Δήμο μας και όχι για την ας μην τη χαρακτηρίσω καταγγελία του Δημάρχου. Στα πολιτικά τερτύπια και μεθοδεύσεις υπάρχουν και όρια, ηθικά όρια. Μερικοί άνθρωποι όμως φαίνεται ότι δεν διαθέτουν τέτοιους περιορισμούς. Γι' αυτό το λόγο ζητώ μια δημόσια συγγνώμη από τον Αντιδήμαρχο της Καθαριότητας, όχι για το πρόσωπό μου, που ουδόλως με απασχολεί, αλλά για το τέος Δημοτικό Σύμβουλο επί 16 χρόνια και ως πρόεδρο και διευθύνοντα σύμβουλο του Όλρου που βοήθησε επανειλημμένα τον Δήμο, ερχόμενος πολλές φορές αντιπαράθεση με την παράταξή του, πάντα για το καλό του τόπου του, τον ενεργοποιημένο πολίτη και πάνω απ' όλα τον άνθρωπο και σύζυγό μου, αειμνηστό Νίκο Δημητρόπουλο. Με εκτίμηση, Άννα Δημητροπούλου. Κύριε Δήμαρχε, πριν πούμε στην επιστολή την οποία έχει κάνει, απευθύνεται προς τον Πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου και προς όλους τους Δημοτικούς Συμβουλίους, κ. Καραγιάννη, κάποια ανακοίνωση έχει κάποιος, γιατί μπορεί να έρθει ως θέμα αυτό, ως εκτός ημερησίας. Λοιπόν, έχετε κάτι εσείς να... Να ρωτήσω κάτι, κύριε... Τώρα, κύριε... Όχι, να το συμπεριλάβει ο Δήμαρχος στην απάντησή του. Να σας πω, κύριε φίλο, είναι... Μάλιστα. Οι εξαρτοπίες έρχονται βροχιδών, βλέπω. Λοιπόν, οι άλλοι ανεξαρτοποίησεις από την... Δεν τελειώσει. Ναι, παρακαλώ. Ήθελα να δώσω ένα δωράκι στον κύριο Κάρλο. Κυρία Δημητροπούλου. Όχι,
Όπως ο κύριος Δήμαρχος, αν συνέβησαν αυτά όπως τα περιγράφετε και δεν υπήρξε θέμα εκ μέρους, σας ζήτησε συγγνώμη ο κύριος Δήμαρχος, θα ζήτησα και εγώ εκ μέρους του Δημοτικού Συμβουλίου. Λοιπόν, σας παρακαλώ, μην επεκταθούμε. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, παρακαλώ κύριε Στικέ, εσείς είστε. Λοιπόν, μάλιστα. Λοιπόν, σε λίγο θα πάρετε το λόγο κύριε Δήμαρχε. Να κάνουμε την ανακοίνωση μιας ανεξαρτοποίησης από το τοπικό συμβούλιο του Γραφίνας. Συγγνώμη. Ανεξαρτοποίηση, αλλά βλέπω κύριε φίλο, είναι πολύ, πώς το λένε, εσείς είσαστε καθηγητής στο Πάντιο Πανεπιστήμιο. Οι ανεξαρτοποίησεις δεν έρχονται έτσι, ούτε υπογεγραμμένοι από κάτω. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι δεν πρέπει να αναγνωστεί. Έγινε πριν μια ώρα. Έγινε μια ώρα, δεν μπορούσατε να έχετε κάποιο άλλο έγγραφο με την υπογραφή του κυρίου στο επόμενο συμβούλιο. Τι να κάνουμε μια γνωστοποίηση, γιατί θα έχουν περιέργεια στο επόμενο συμβούλιο. Λοιπόν, ανεξαρτοποίησεις από το τοπικού συμβούλιο Ραφίνας, κοινοποιήθηκε σήμερα από τον κύριο Εμμανουηλίδη στο τοπικό συμβούλιο και υπογράφεται στα πρακτικά του τοπικού συμβουλίου. Κύριος φίλος, λοιπόν, κύριε φίλο, γιατί δεν έχετε εμπειρία με ανεξαρτοποίησεις, φαίνεται ότι δεν παρακολουθείτε τα δημοτικά συμβουλία. Λοιπόν, δεν ξέρω αν σκέφτεστε εσείς. Γελάτε κύριε Πισοκύρη. Λοιπόν, θερμή παράκληση. Συγγνώμη γιατί έχω φτάσει, τέλος πάντων. Θερμή παράκληση, ένα κείμενο και με την υπογραφή και αριθμό πρωτοκόλλου, το οποίο θα απευθύνει προς εσάς, προς τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, για να γίνει σωστά η... Εντάξει, οπότε μέχρι να έρθει ενημέρωση, οπότε πρέπει να έρθει επίσημα έγγραφο, θερμή παράκληση.